Είναι η καθημερινότητα μέσα στη Συρία. Αυτός ο άγριος βομβαρδισμός τρόμαξε τα παιδιά της Συρίας και γι' αυτό αυτά τα παιδιά βγήκαν απορίες και ήθελαν να συμμετάσχουν και αυτά στην εξέγερση. Και ως απάντηση στις πορείες των παιδιών, ο Άσαντ βομβάρδισε τα σχολεία. Το καθεστώς σκότωσε και βασάνισε πάνω από 500 παιδιά μέσα σε ένα χρόνο. Ο Άσαντ έδωσε το δικαίωμα στις δυνάμεις του να κάνουν ό,τι θέλουν, να βασανίζουν, να βιάζουν, αρκεί να κρατάει την εξουσία του. Η κοπέλα αυτή αρνήθηκε να ικανοποιήσει τις επιθυμίες των δυνάμεων του Άσαντ. Γι' αυτό απαγχωνίστηκε. Είναι ένα από τα θύματα του Άσαντ και εδώ προσπαθούν να τις έρνουν κάτω από τον βομβαρδισμό. Αυτή η κυρία έχει χάσει τα παιδιά της και τον άντρα της.